Λοιπόν, για να κάτσουμε εδώ. Οπαλάκια, τι λέει. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Λοιπόν, αυτό είναι βίντεο πιλότος με μπυρίτσα μαζί, by the way, για να πιούμε, να κάνουμε λίγο ASMR. Λοιπόν, θα μου πεις για ποιο λόγο να κάνεις βίντεο και τύπου vidcast κιόλας που έχεις στο μυαλό σου. Θα σου απαντήσω γιατί βαριέμαι πάρα πολύ. Βαριέμαι απίστευτα, δεν ξέρω γιατί. Πραγματικά, γιατί με έπιασε τώρα να ανοίξω κάμερα εγώ ξαφνικά. Για όσους με γνωρίζουν, έχω ένα podcast, το ονομάζεται Μια Γκρίνια Μόνιμη. Για όσους δεν γνωρίζουν, είστε τυχεροί γιατί δεν είστε από αυτά τα 6 άτομα που ακούν το podcast. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω ένα vidcast δευτεριάτικα κιόλας και να μιλήσω για ένα θέμα το οποίο καίει όλο τον κόσμο. Δεν θα μιλήσουμε προφανώς για βλακίες τύπου Παλαιστίνη, Ισραήλ, πόλεμος, προσφυγιά, παιδιά, διαμελισμένα πτώματα και τέτοια. Δεν θα μιλήσουμε εμείς τώρα για τέτοιες βλακίες. Θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο είναι σοβαρό, ρε παιδιά. Ένα θέμα το οποίο καίει όλη την ανθρωπότητα και ορίζει τις τύχες της καθημερινότητάς μας. Το ίδιο με το πόσο ήρθε χθες, ας πούμε, η ΑΕΚ με τον Παναθηναϊκό. Τέτοιου είδους δηλαδή impact έχει στην καθημερινότητά μας. Αναφέρομαι φυσικά στο συμπούρδαλο εκεί πέρα που είχε γίνει στο σύστριγγλο εκεί με το Jay-Z, την Beyoncé, τον Puff Daddy και όλο αυτό τέλος πάντων το ζήτημα. Ξέρετε όλοι αυτή η σύλληψη βασικά του Puff Daddy, το γεγονός ότι βρήκαν 1000 λέει μπουκάλια baby oil. 1000 μπουκάλια baby oil μέσα στην έπαυλή του. Δηλαδή, φαντάσου τώρα να τα έχεις απλώσει αυτά τα 1000 μπουκάλια κάτω στο πάτωμα και να προσπαθήσεις, ξέρω εγώ, να πας από τη μία πόρτα στην άλλη. Δεν υπήρχε περίπτωση. Είναι γενικά μια θεωρία συνωμοσίας η οποία έχει σχηματιστεί μετά τη σύλληψη του Puff Daddy και τις κατηγορίες οι οποίες έχουν τεθεί εις βάρος του. Κατηγορίες για μαστροπία, για... τέλος πάντων. Με λίγα λόγια, ο Diddy πέρα από παραγωγός, μουσικός και οτιδήποτε άλλο δήλωνε ότι ήταν αναπεριόδους, ήταν και αρχείο PDF. Δεν θα το πω προφανώς. Όσοι κατάλαβαν τέλος πάντων. Μεταφράστε το αρχείο PDF στα αγγλικά. Δεν θα μπω στη διαδικασία να σας εξηγήσω κιόλας τα memes. Θα μου πεις, οκ, εντάξει, μπήκε ο Diddy στη φυλακή, μπαίνει στη φυλακή, δεν ξέρω και εγώ τι. Όπως είναι λογικό, ας πούμε, θα υπάρξει ένα σούσουρο, θα μπουν κάποιοι διάσημοι, αλλά τώρα φανταστείτε σε αυτή τη θεωρία συνωμοσίας που σας μιλάω εμπλέκονται Puff Daddy, Jay-Z, Beyoncé, J. Cole, Kendrick Lamar, Michael Jackson, 50 Cent και Φάνης Λαμπρόπουλος. Όχι, εντάξει, Φάνης Λαμπρόπουλος όχι, αλλά κοιτάξτε, τώρα έτσι όπως το βλέπω, δηλαδή έτσι όπως έχουν σχηματιστεί όλα αυτά τα συνωμοσιολογικά στο TikTok, το οποίο ας πούμε χρησιμοποιώ με μεγάλη θέρμη τον τελευταίο καιρό, τις τελευταίες 5 μέρες που γίνονται όλα αυτά, δεν θα μου φανεί απίθανο, ξέρω εγώ, ο Φάνης Λαμπρόπουλος και ο Νικόλας ο Ράπτης να βρίσκονται πίσω από κάποια απαγωγή, ξέρω εγώ, από κάποιο θάνατο ο οποίος έχει σχέση με τον Puff Daddy, να τους έχει πληρώσει δηλαδή ο Diddy. Όχι ότι είναι κακοί άνθρωποι, ρε παιδί μου, αλλά ξέρω εγώ, είναι ένα μεγάλο σύννεφο το οποίο, ας πούμε, αιωρείται πάνω από το κεφάλι του Diddy, ο οποίος Diddy γενικά είναι μια διχασμένη προσωπικότητα, θα πω εγώ. Δηλαδή θυμάμαι από εποχές 2013-2014 όπου είχα διαβάσει ότι είχε διάφορα ονόματα, δηλαδή το stage name δεν ήταν, ρε παιδί μου, σταθερό, ότι μια ζωή ονομάζεσαι Diddy, ξέρω εγώ. Άλλες φορές λεγόταν Puff Diddy, άλλες φορές λεγόταν Puff Daddy, άλλες φορές λεγόταν P Diddy, άλλες φορές λεγόταν σκέτο Diddy. Εγώ ήτανε, πώς είναι, ρε παιδί μου, για τους ποδοσφαιρόφιλους πάει αυτό, πώς είναι, ρε παιδί μου, ο Ηρακλής, ο οποίος είχε αλλάξει 14 φημί, δηλαδή Ηρακλής μονοπρόσωπη ή και μετά έγινε Ηρακλής ΑΕ, μετά έγινε Ηρακλής 1908, μετά έγινε ΑΟ Τρίγλιας Ηρακλής, που τώρα πραγματικά έχει αλλάξει 14 φημί ο Ηρακλής, σιγά σιγά στερεύουν οι ονομασίες. Στο τέλος θα ονομάζεται Σαλόνικα Ηράκλης, όπως είναι το Athens Καλιθέα, ξέρω εγώ. Οπότε κάπως έτσι είναι και ο Diddy. Οπότε καταλαβαίνεις κιόλας από αυτό και μόνο το γεγονός ότι ο τύπος είναι απλά μια διχασμένη προσωπικότητα, ξέρω εγώ. Δεν πάει καλά. Δεν είναι, κάτι πάει στραβά με αυτόν, κάτι δεν στέκει. Προφανώς ανακαλύψαμε το τι δεν στέκει τον τελευταίο καιρό τώρα με όλες αυτές τις κατηγορίες οι οποίες έχουν γίνει σε βάρος του. Φημολογείται ότι ενώ είχε την κυδαιμονία του τραγουδιστή του Άσερ, όταν ο Άσερ ήταν 15 χρονών, να σαλγώσει σεξουαλικά επάνω του, το ίδιο συνέβη με τον Justin Bieber, το ίδιο συνέβη με άλλους καλλιτέχνες. Μέσα στη λίστα των Diddy Parties, τα οποία ουσιαστικά ήταν
Εντάξει, στην αρχή γινόταν ρε παιδί μου ένα πάρτι κανονικό. Μετά η φάση ήταν ότι ρε παιδί μου ήταν ένα freak show ουσιαστικά. Δηλαδή τελείωνε το κανονικό πάρτι και μετά είχε ένα δεύτερο παρτάκι στο οποίο προφανώς δεν μπαίναν όλοι, μπαίνανε, ξέρεις, αυτοί οι οποίοι ήταν ψημένοι να παίξουνε κρόκο. Ήτανε γλυκός ο κρόκος. Τέτοια φάση, κάπως έτσι. Να γίνει λίγο μέθανα η φάση λίγο. Sorry για τις αναφορές των Παρασκευά και αυτά. Απλά έχω δει πολύ Παρασκευά τον τελευταίο καιρό και δεν την παλεύω. Δηλαδή, αναπόφευκτα θα υπάρχουν αναφορές στα μέθανα. Θα μου πει κάποιος, μπαίνει φυλακή αυτός ο τύπος, όλα εντάξει, Μπαίνει στη μέση ο 50 Cent, ο οποίος ετοίμαζε ντοκιμαντέρ για τα έσχη του Diddy και το πούλησε στο Netflix έναντι πολλών εκατομμυρίων. Άρα λες ότι μιλάμε για έναν τύπο ο οποίος είναι απλά professional hater, όπως είναι ο 50 Cent. Να πω στα νεούδια τα οποία δεν γνωρίζουν, ο 50 Cent κάποτε είχε τόσο beef με έναν τραγουδιστή, με τον Ja Rule. Μπορεί να τον ξέρετε, έχει παίξει στο Fast and Furious το δεύτερο, στο Too Fast, Too Furious τέλος πάντων. Στο πρώτο ήταν. Δεν θυμάμαι. Είναι ο τύπος τέλος πάντων που σε μια κόντρα εκεί με τον Paul Walker χάνει τα μάξι και φωνάζει. Όχι χάνει τα μάξι, χάνει τον αγώνα και φωνάζει Μόνικα! Γιατί του είχε τάξει το μονικάκι ότι θα του κάτσει τέλος πάντων το βράδυ. Ότι θα μιλήσουν, ας πούμε, για το μεσανατολικό ζήτημα έτσι με μεγάλη ένταση και τελικά δεν τα κατάφερε. Βρέθηκε στη δεύτερη, τρίτη θέση, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, τις έχω πολύ θολές τις μνήμες στο κεφάλι μου. Δηλαδή δεν είναι. Το θυμάμαι πολύ αμυδρά του Ja Rule. Τέλος πάντων, ο 50 Cent μισούσε τόσο πολύ τον Ja Rule που σε μία συναυλία του είχε αγοράσει τις πρώτες δύο σειρές με καθίσματα. Είχε αγοράσει τα εισιτήρια για τις δύο πρώτες σειρές με καθίσματα, όλα τα εισιτήρια, και απλά τα άφησε άδεια. Έπαιζε σε άδεια καθίσματα τον Ja Rule. Έκανε sold out ναι μεν, αλλά είχε αγοράσει εισιτήρια για τα καθίσματα μπροστά και απλά τα άφησε άδεια. Και καθόταν ο ίδιος, νομίζω, είχε βάλει την παρέα του. Κάτι τέτοιο δεν το θυμάμαι πολύ καλά. Και αυτό δείχνει κιόλας ότι το ξέρω αυτό πριν υπάρξει το TikTok, δηλαδή την ήξερα αυτή την πληροφορία. Γενικά ήξερα και το ότι ο Diddy ήταν διχασμένη προσωπικότητα, όχι ότι ήταν ανώμαλος, απλά ότι ήταν περίεργος και ότι σαν επιχειρηματίας και σαν επαγγελματίας δεν ήταν και ο καλύτερος. Δηλαδή δάγκωνε πολύ τους συναδέλφους του και τους παραγωγούς και τα λοιπά και τα συμβόλαια του δεν ήταν και το καλύτερο. Δηλαδή είναι ο τύπος που θα σου πει λίγο, θα σου συμπεριφερθεί λίγο με άσα ΑΕ, λίγο ασημάκι στράμπαλτς, λίγο μένιο στράμπαλτς, τέτοια φάση, ότι ο λόγος μου είναι συμβόλαιο. Ό,τι μπούμε και ό,τι συμφωνήσουμε θα μου δώσεις το χέρι σου και όλα τα άλλα όλα καλά. Θα πάνε τέλεια πρίμα, δεν το συζητώ καθόλου αδερφέ. Ο λόγος μου συμβόλαιο. Δεν πρόκειται να σε ταγκώσω. Θα σου δώκω ό,τι δραχμή έχεις μέχρι τελευταίας ρανίδας. Μη φοβάσαι καθόλου. Μέχρι τελευταίας δεκάρας. Και τελικά δεν έδινε τίποτα και προφανώς γινόταν το συμπούρμπουλο. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξετυλίγουμε το κουβάρι. Ο Diddy φημολογείται ότι συνεργαζόταν με Beyoncé και Jay-Z. Οι Beyoncé και Jay-Z γνωρίζονται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Η Beyoncé συγκεκριμένα είναι ζευγάρι, φημολογείται ότι είναι ζευγάρι με τον Jay-Z από τα ανήλικα της χρόνια ακόμα, όταν ήταν έφηβη. Και θέλει ως Beyoncé να ανέβει στην pop σκηνή, παύλα R&B, να είναι η βασίλισσα της R&B, όπως και της αποδόθηκε ο τίτλος αργότερα. Της R&B και της pop και γενικότερα της pop κουλτούρας θα πω εγώ, θα πω μόνο της μουσικής. Κάποτε η Beyoncé όντως έκανε κουμάντο, δηλαδή στις ΗΠΑ ειδικά όποια πέτρα κι αν σήκωνες άκουγες Beyoncé, άκουγες κάποιο ηχητικό της Beyoncé, ξέρω εγώ, ή έβλεπες κάτι το οποίο είχε σχέση με Beyoncé. Η Beyoncé, για να το πούμε και πιο αγγλικά γιατί θα με κράξετε σίγουρα. Το πρώτο τραγούδι λοιπόν που βγάζει με τον Jay-Z μαζί, όχι το πρώτο τραγούδι που έβγαζε solo, ξέρω εγώ, ή με της Destiny Child, η οποία ήταν το συγκρότημά της και με τις οποίες έγινε γνωστή, ονομάζεται Bonnie and Clyde. Θα μου πεις, είναι ένα ζευγάρι, είναι σε φάση ένιωθε λίγο, είμαστε εμείς και απέναντι σε όλο τον κόσμο, πάμε να τον κατακτήσουμε, ξέρω εγώ και τέτοια. Αλλά με βάση τα τελευταία θα ήθελα να κρατήσετε λίγο απλά την ονομασία του τραγουδιού του συγκεκριμένου προς το παρόν. Ωραία. Πάμε στο επόμενο κομμάτι. Ο Jay-Z λοιπόν, να δείτε τώρα τις συμπτώσεις, θα πάμε λίγο στην αριθμολογία, στο κομμάτι της αριθμολογίας. Γεννήθηκε 4 Δεκεμβρίου του 1969. Η Beyoncé γεννήθηκε 4 Σεπτεμβρίου του 1981. Αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να έχει γεννηθεί άλλο μήνα, αλλά 4 είναι η ημερομηνία. Ο όχι και τόσο αγαπημένος μας Diddy γεννήθηκε 4
Οκτωβρίου είναι, Σεπτεμβρίου είναι, δεν θυμάμαι, νομίζω είναι 4 Οκτωβρίου, μπορεί και Νοέμβρης, δεν θυμάμαι, του 69, είναι η ίδια ηλικία με τον Jay-Z. Και οι τρεις τους έχουν γεννηθεί δηλαδή 4 του μήνα. Ο Jay-Z κάποτε, ένα από τα πιο γνωστά άλμπουμ στα οποία έχει βγάλει, και μάλιστα νομίζω ήταν και το τελευταίο του, αν δεν κάνω λάθος πάλι, ήταν το 444. 444 εννοώντας υπομορφή ώρας τέλος πάντων, 4 και 44 δηλαδή, κάπως έτσι. Πολλοί conspiracy theorists το πήραν αυτό και το ανοίγαγαν σε ένα άλλο επίπεδο συνωμοσιολογίας και συνωμοσίας. Του τύπου ότι το 444 υποδηλώνει αυτό το alliance, αυτή τη συνεργασία λοιπόν μεταξύ των τριών αυτών καλλιτεχνών παύλα serial killers, όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Η Beyoncé λοιπόν, όπως είπαμε πριν, θέλει να ανελιχθεί, θέλει να γίνει το νούμερο 1. Και πώς θα γίνει το νούμερο 1? Εξαφανίζοντας τις υπόλοιπες φετερίστριες του αόρατου θρόνου που ονομάζεται βασίλισσα της pop. Πώς εξαφανίζεις τους φετεριστές σου? Συνήθως με το να κάνεις outwork αυτούς ή με το να φιλήσεις κατουρημένες ποδιές ενδεχομένως, αν μιλάμε για αθέμητα μέσα, ή με το να, ας πούμε, έχεις καλύτερες διασυνδέσεις, καλύτερες άκρες, το οποίο πολλές φορές είναι αποτέλεσμα του να φυλάς κατουρημένες ποδιές, ή με το να είσαι απλά καλύτερος, να έχεις βελτιωθεί, να έχεις μια ομάδα εξαιρετική δίπλα σου και να καταφέρνεις το ακατόρθωτο. Κάτι τέτοιο, ας πούμε, είχε κάνει ο Βαλεντίνο Ρώση στο MotoGP. Δηλαδή, ναι, μεν ο ίδιος είναι ίσως ο κορυφαίος αναβάτης στην ιστορία του αθλήματος των μοτοσυκλετών, και αν δεν είναι ο κορυφαίος, είναι αυτός που έκανε το MotoGP διάσημο, οπότε είναι ο κορυφαίος. Τι ωραίο twist έπαιξα. Αλλά χρειάζεται και κορυφαίους μηχανικούς δίπλα σου, και αυτούς τους είχε ο Ρώση. Οπότε μπορούμε να πούμε το ίδιο για την Beyoncé? Όχι. Γιατί η Beyoncé μάλλον επέλεξε έναν άλλο τρόπο, ο οποίος παραπέμπει περισσότερο στο μεσαίωνα. Τι έκανε, θα με ρωτήσετε, φίλτατε Κώστα? Σκότωσε τις ανταγωνίστριές της. Σκότωσε εννοείς, ρε παιδί μου, μουσικά, έτσι? Όχι, τις δολοφόνησε. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά αν τις δολοφόνησε, δεν είναι κατηγορούμενη για ανθρωποκτονία? Ναι, το έκανε να φανεί σαν ατύχημα. Ξέρετε, αυτή η κλισέ ατάκα που λέμε θα το κάνω να φανεί σαν ατύχημα, τελικά είχε μάλλον πλήρη, ας πούμε, εφαρμογή στην περίπτωση της Beyoncé. Η νούμερο 1 τραγουδίστρια της εποχής, στη δεκαετία του 90, τώρα τέλη δεκαετίας του 90, η νούμερο 1 ανερχόμενη στάρ ήταν η γνωστή σε όλους Αλίγια. Η Αλίγια, ξέρω εγώ, σκοτίστηκα για την προφορά στα αγγλικά. Η Αλίγια λοιπόν είχε και την εμφάνιση, είχε και τη σκηνική παρουσία, είχε όμως και τη φωνή. Σαν φωνή, η Αλίγια κατά κοινή παραδοχή ήταν καλύτερη της Beyoncé. Η Beyoncé εκείνη την εποχή δεν ήταν και τόσο, θα έλεγε κάποιος, φίρμα, δεν ήταν το νούμερο 1. Ανήκε στις Destiny's Child, ναι μεν ήταν τρομερή τραγουδίστρια, δεν το αναιρεί κανένας αυτό. Είχαν όλοι, ας πούμε, να πούν κάτι για την φιλοδοξία την οποία διέθετε συγκεκριμένη, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να πει κάποιος ότι η Beyoncé θα ήταν το επόμενο όνομα, θα ήταν το next big thing, ας πούμε, στην παγκόσμια μουσική βιομηχανία. Μάλλον αυτή η οποία διαφαινόταν να παίρνει αυτά τα σκύπτρα, τέλος πάντων, από τη Μαντόνα και τις τραγουδίστρες των 80s και των 90s, φαινόταν να είναι η Αλίγια. Η Αλίγια λοιπόν πεθαίνει από εγκάβματα. Μυστηριώδης ο τρόπος του θανάτου της. Τα εγκάβματα αυτά δεν διασταυρώθηκαν ποτέ, ας πούμε, το πώς προέκυψαν, το πώς ξεκίνησε όλο αυτό, δηλαδή όλη αυτή η διαρροή κτλ. Μυστηριώδης θάνατος, περίεργος θάνατος, αλλά δεν κουνιέται μύτη. Νεκροψίες και τα λοιπά έδειξαν κάτι φυσιολογικό εν πάση περιπτώσει. Δεν έχω εμβαθύνει στο συγκεκριμένο θέμα, οπότε δεν μπορώ να εκφέρω και παραπάνω άποψη. Η επόμενη στη σειρά είναι η Left Eye. Η Left Eye λοιπόν ήταν και αυτή η pop τραγουδίστρια, ανερχόμενη, μεγάλο ταλέντο. Θρυλεί το ότι θα είναι τέλος πάντων και αυτή η διάδοχος. Περνάει αεροπλάνο, by the way. Ευκαιρία και για μένα να σταματήσω το βίντεο και να ανοίξω το φως. Όχι να σταματήσω, βασικά το πεθαίνει η Αλίγια. Η Left Eye είναι αυτή η οποία πρόκειται να πάρει τα ενία, δεν ξέρω, της μουσικής βιομηχανίας. Μεγάλο ταλέντο, ανερχόμενη, η επόμενη μεγάλη στάρ. Σκοτώνεται σε τροχαίο δυστύχημα, όχι τροχαίο βασικά, σε αεροπλανικό δυστύχημα, και συγκεκριμένα καθώς γυρνούσε από το σπίτι της, το οποίο γυρνούσε από τις Μπαχάμες αν δεν κάνω λάθος. Όχι από το σπίτι της, βασικά γυρνούσε, τώρα το θυμήθηκα, είχε σχέση με ένα βιντεοκλίπ, είχε μόλις γυρίσει ένα βιντεοκλίπ η Left Eye και γυρνούσε από τις Μπαχάμες με ιδιωτικό αεροπλάνο.
Στο εν λόγω ιδιωτικό αεροπλάνο επενέβαινε αυτή και ένας μικρός αριθμός τέλος πάντων ανθρώπων, και παραδόξως σκοτώνεται υπό πολύ μυστηριώδεις συνθήκες, θα πούμε. Πέραν αυτού, 23 άτομα υπέγραψαν non-disclosure agreement για το συγκεκριμένο δυστύχημα. Τι σημαίνει non-disclosure agreement? Είναι το επωνομαζόμενο NDA. Υπέγραψαν NDA. Το NDA είναι συμβόλαιο εμπιστευτικότητας και εχεμήθειας. Δεν μπορείς δηλαδή μέχρι ένα συγκεκριμένο διάστημα ή και διαπαντός δεν μπορείς να αποκαλύψεις πληροφορίες για κάποιο συγκεκριμένο πράγμα. Συνήθως, ας πούμε, όταν υπογράφεις ένα μεγάλο συμβόλαιο σε μια εταιρεία, δεν μπορείς να αποκαλύψεις περιεχόμενα κάποιων projects της εταιρείας μέχρι, ας πούμε, και 2 χρόνια αφού έχεις φύγει από αυτή, ή ορίστου χρόνου, επαορίστων, ή ακόμα και όταν είσαι σε αυτή την εταιρεία, ρε παιδί μου, δεν μπορείς να μιλήσεις για κάποιο project σε κανέναν, για να μην υπάρχει πρόβλημα με τα συμφέροντα της εταιρείας αυτής. Θα μου πεις, ποιος υπογράφει NDA για έναν θάνατο και ποιος υπογράφει NDA για ένα απλό, όσο απλό μπορεί να είναι, ένα δυστύχημα? Κι όμως 23 άτομα υπέγραψαν NDA. Και ενώ τότε εκείνο τον καιρό κανένας δεν είχε ανοίξει καμία μύτη, τώρα σιγά σιγά αρχίζουν να έρχονται στην επιφάνεια πάρα πολλές συμπτώσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τους εν λόγω 3 καλλιτέχνες που αναφέραμε προηγουμένως. Μία από τις συμπτώσεις είναι ότι όλα αυτά τα ονόματα μαζί με αυτό του Michael Jackson αναφέρθηκαν σε ένα συγκεκριμένο τραγούδι του γνωστού rapper J. Cole. Το συγκεκριμένο τραγούδι το γνωρίζω από τον καιρό που είχε βγει περίπου, νομίζω είχε βγει το 2011, το 2012, κάπου εκεί. Ο J. Cole λοιπόν είχε αναφέρει στο γνωστό τραγούδι She Knows, συγκεκριμένα στους στίχους του Rest in Peace του Aaliyah, Rest in Peace του Left Eye, Michael Jackson I see ya, Just as soon as I die. Δηλαδή, εντάξει, το καταλαβαίνετε αγγλικά, ξέρετε, δεν πρόκειται να το μεταφράσω για εσάς. Το παράδοξο είναι ότι εντωμεταξύ το βίντεο γίνεται recording την Παγκόσμια ημέρα μετάφρασης, δηλαδή, εντάξει, τρομερό, απίστευτο. Εν πάση περιπτώσει, ο J. Cole αναφέρει λοιπόν τα ονόματα που είπαμε κι εμείς, Aaliyah, Left Eye, και προστίθεται μέσα σε όλη αυτή τη στιχομυθία και το όνομα του Michael Jackson. Ο Michael Jackson λοιπόν, όλοι γνωρίζουμε ότι έφυγε με έναν πάρα πολύ μυστηριώδη τρόπο. Πολλοί λένε λόγω overdose, λόγω δηλαδή υπερβολικής δόσης. Το παράδοξο λοιπόν στο θάνατο του Michael Jackson το 2009 είναι το γεγονός ότι ο σωματοφύλακάς του άργησε να ενημερώσει τις αρχές ότι πεθαίνει το αφεντικό του, ο Michael Jackson. Παραδόξως, ο συγκεκριμένος σωματοφύλακας μετά από λίγο καιρό πήρε προαγωγή ως σωματοφύλακας στην προσωπική φρουρά του Puff Daddy, P. Diddy, Puff Diddy, Sean Combs. Sean Combs είναι το όνομα του Puff Daddy, by the way. Επίσης παράδοξο είναι και το γεγονός ότι τον τελευταίο καιρό ο Michael Jackson είχαν αποκαλυφθεί κάποια χειρόγραφά του στα οποία έλεγε ότι προσπαθούν να με σκοτώσουν για την ατζέντα την οποία κρατάω, ενώ βρισκόταν σε ανοιχτό πόλεμο με τον Tommy Mottola ή Mottola, ο οποίος είναι επικεφαλής της Sony της δισκογραφικής, η οποία Sony δισκογραφική, για όσους δεν γνωρίζετε και όσους δεν γνωρίζετε, αυτή τη στιγμή ενδεχομένως να κατέχει είτε έμεσα είτε άμεσα με royalties όλη τη μουσική βιομηχανία. Και όταν λέμε όλοι, ακόμα και τον ήχο που μπορεί να παίζεις εσύ με το στυλό σου πάνω στην καρέκλα μπορεί να τον έχουν κατοχυρώσει η Sony BMG. Γενικά είναι η μασονία της παγκόσμιας μουσικής, είτε έμεσα είτε άμεσα κατέχει ένα μεγάλο ποσοστό της μουσικής βιομηχανίας η Sony αυτή τη στιγμή. Ο Tom Mottola ή Mottola, για χαρά, Γιώργος Γεωργίου, την μπαλά. Μου θύμισε αυτό, γι' αυτό το είπα το Γιώργος Γεωργίου. Πάμε στην επόμενη γραμμή, τώρα με έχει πιάσει βλακεία μου και καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ο Tommy Mottola ή Mottola είναι ένας άνθρωπος εξίσου controversial με τους προαναφερθέντες και μάλιστα πάρα πολλοί λένε ότι υπάρχει σύνδεση Puff Daddy με Tommy Mottola, του τύπου ότι είναι η μαριονέτα του Mottola ο Puff Daddy. Επίσης πάρα πολλοί αρχίζουν, οι fans περισσότερο βασικά του Michael Jackson, οι οποίοι δεν μπόρεσαν να πιστέψουν ποτέ ότι ο Michael Jackson καταδικάστηκε για αρχαίο PDF, έτσι, και για περίεργες επαφές με άτομα μικρής ηλικίας, ανήλικα. Οπότε έχουν αναπτύξει μια άλλη θεωρία συνωμοσίας ότι ουσιαστικά έκαναν frame το Michael Jackson. Βασικά
εξέλιξαν αυτή τη θεωρία συνωμοσίας, η οποία ήδη υπάρχει, το ότι δηλαδή έκαναν frame τον Michael Jackson και ουσιαστικά ήταν μια συνωμοσία για να τον κάνουν να το βουλώσει, να σιωπήσει και να φανεί ως ένας εγκληματίας και ένας παρήσακτος στη βιομηχανία, τέλος πάντων. Κάτι το οποίο επετεύχθη, δηλαδή στην κοινή, ας πούμε, ανθρώπινη λογική, ο Michael Jackson ήταν ένας ανώμαλος. Και για μένα, ας πούμε, για πολλά χρόνια, έχοντας ακούσει και έχοντας διαβάσει κάποια πράγματα για τον Michael Jackson, τις δικογραφίες κυρίως δηλαδή, και εγώ, ας πούμε, έτεινα στο να πω ότι ο Michael Jackson είναι ανώμαλος. Πλέον με αυτή την περίπτωση με τον Puff Daddy δεν θα πω ότι δεν είναι ανώμαλος, αλλά θα παραμείνω στο ότι ήταν μια βασανισμένη ψυχή ο Michael Jackson και ότι ενδεχομένως να μην ήταν ανώμαλος, να μην ήταν δηλαδή αρχείο PDF. Και εν τέλει να τον είχαν κάνει όντως frame, προκειμένου να μην αποκαλυφθούν τα έσχη τα οποία αποκαλύφθηκαν τώρα, Diddy, Will Smith, Kevin Hart και λοιποί συγγενείς. Και ο Cat Williams είχε μιλήσει, έλεγε για τη μασονία η οποία υπάρχει στο Hollywood, για το γεγονός ότι ο Dave Chappelle, ο γνωστός κωμικός, του είχαν πει ότι του είχαν προσφέρει 50 εκατομμύρια συμβόλαιο ενώ είχε κάνει generate 500 εκατομμύρια δολάρια στο MTV μέσα από το Dave Chappelle Show, και όταν τους λέει τι θα πείτε στους φαν, ποια θα είναι, ας πούμε, η αντίδραση, πιστεύετε, των φανς μου όταν ακούσουν ότι εγώ έλαβα πρόταση συμβολαίου 50 εκατομμυρίων ενώ έχω βγάλει τα δεκαπλάσια λεφτά για εσάς, τι πιστεύετε ότι θα είναι η αντίδραση? Και του απάντησαν λοιπόν από το κανάλι ότι μέχρι να φτάσεις σπίτι σου, φίλε, εμείς θα σε έχουμε βγάλει ότι είσαι μέχρι και crackhead, θα σε βγάλουμε τρελό, φίλε. Τα έλεγε ο Cat Williams και όλοι τον κράζαν επειδή ήταν μεθυσμένος, επειδή έπινε ουίσκια την ώρα που τα έλεγε αυτά. Και σιγά σιγά δηλαδή αρχίζει να συντίθεται ένα puzzle. Το πιο σκοτεινό από όλα αυτά είναι ότι ο Diddy φημολογείται ότι κρύβεται πίσω από τη δολοφονία του Tupac όσο και του Notorious B.I.G., του Biggie. Ο Biggie βέβαια δεν είναι άμυρος ευθυνών σε καμία περίπτωση, διότι έχει μιλήσει σε κάποιους στίχους του, σε πολύ παλιά τραγούδια του τέλος πάντων, για πολύ άσχημα πράγματα τα οποία κάνει σε γυναίκες. Και ήταν και παρέα του Diddy, ας πούμε το... πώς λέγεται, το Victorious, όχι Victorious, το Victory, εκείνο το τραγούδι τέλος πάντων που ήταν στο NBA 2K13 και διαρκεί 13 λεπτά. Επίσης τώρα κάτι μου ήρθε με 2K13, θα το πούμε, θα το κρατήσω. Το Victory, νομίζω αυτό το τραγούδι, δεν είμαι σίγουρος. Είναι ο Puff Daddy, είναι 1002 τραγουδιστές μέσα και είναι μέσα και ο Notorious Big. Ο Big με τον Daddy κάνανε παρέα. Ο Tupac κάποια στιγμή θέλει ο Puff Daddy να τον εξαφανίσει. Φήμες λένε ότι έβαλε bounty 4 εκατομμύρια δολάρια για όποιον τον σκοτώσει. Η Jada Pinkett Smith, σύζυγος του Will Smith, δεν ξέρω τι είναι. Μπορεί να είναι και το cover του Will Smith για την ομοφυλοφιλία του, μπορεί και αυτό. Μισεί το Will Smith και μάλλον μισεί τον σύζυγό της για το λόγο ότι κάνει παρέα με τον P. Diddy, ο οποίος P. Diddy σκότωσε τον Tupac. Ίσως η Jada γνωρίζει περισσότερα πράγματα και ίσως τελικά δεν είναι μία επιχρήμαση εκδεδομένη γυνή όπως την αποκαλεί ο περισσότερος κόσμος. Ίσως. Όλα αυτά, όπως λέω, είναι θεωρία συνωμοσίας. Για να γυρίσουμε πίσω, επειδή κάνουμε πάρα πολλά λάψες, μείνετε μαζί μου, ξέρω ότι είναι λίγο κουραστικό όλο αυτό. Ο J. Cole με το τίτλο She Knows στο τραγούδι ίσως δίνει ένα hint για το σε ποιους αναφέρεται. Το She ίσως παραπέμπει στο Son, που είναι, γιατί κάνει μια παρήχηση με το Son, το οποίο είναι το όνομα του Jay-Z, αλλά και του Diddy, με διαφορετικό spelling βέβαια, διαφορετική ορθογραφία. Ενώ το Knows παραπέμπει στο Knowles, που είναι το επίθετο της Beyoncé Knowles. Οπότε ίσως κάνει με αυτόν τον τρόπο ένα implication, ίσως δείχνει υποσυνείδητα ότι αυτοί οι τρεις συνδέονται με κάποιο τρόπο. Ξυπνάτε ζώα. Επίσης το Just As Soon As I Die, το οποίο λέει στο τραγούδι του, ίσως να υποψιάσει κάποιος ότι κάποιοι τον κυνηγάνε τον J. Cole. Και τώρα πάμε λίγο να επιστρέψουμε στο NBA 2K13. Το NBA 2K13 λοιπόν είναι το πρώτο βιντεοπαιχνίδι μπάσκετ το οποίο αγόρασα στο PlayStation 3 από την 2K. Πιο πριν έπαιζα NBA Live. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το συγκεκριμένο παιχνίδι ήξερα τα πάντα όλα. Τη μουσική του, το soundtrack του, το πώς παίζεται, τα πάντα όλα. Είχα περάσει πάρα πολύ χρόνο στο συγκεκριμένο παιχνίδι.
θα δείτε ότι στο εξώφυλλο του παιχνιδιού γράφει Produced by Jay-Z. Ο Jay-Z είχε αναλάβει την μουσική επιμέλεια του συγκεκριμένου παιχνιδιού και ένα από τα πρώτα πρόσωπα το οποίο φυσικά δέσποζαν στην playlist ήταν ο P. Diddy ή Puff Daddy. Θα μου πεις και ο Kanye West, ο οποίος μάλλον φαίνεται να προειδοποιούσε τόσο καιρό τον κόσμο και να μην ήταν τρελός. Εμφανίζεται σε κάποιο τραγούδι, ναι, αλλά ο Kanye West τότε ήταν φίλος με τον Jay-Z, οπότε δεν υπήρχε θέμα, δεν υπήρχε κάτι. Αλλά έλα που ο Kanye West ενδεχομένως να είναι και ο καλός της ιστορίας, δεν ξέρω. Επίσης, κλείνοντας, γιατί τώρα βλέπω ότι το βίντεο κοντεύει τη μισή ώρα, υπάρχει κάτι άλλο, μια εξίσου φρικιαστική λεπτομέρεια την οποία έχει παραβλέψει πάρα πολλοί κόσμος. Έχετε παρατηρήσει ότι όποτε είναι υποψήφια στα Grammy Beyoncé και τα χάνει τα Grammy, οι τραγουδιστές ή οι τραγουδίστρες που κερδίζουν το βραβείο με κάποιο τρόπο αναφέρονται σε αυτήν και είναι σαν να τη ζητάνε συγγνώμη. Αναφέρομαι φυσικά στην Adele, στη Lizzo και στον Harry Styles. Ο Harry Styles δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Οι οποίοι αντί να πούνε ότι ξέρεις κάτι, έχω παλέψει τόσα χρόνια, έχω δώσει την ψυχή μου στη μουσική και είναι η μέγιστη ανταμοιβή για εμένα το να είμαι ο καλύτερος καλλιτέχνης στη φετινή χρονιά και να κάνω κάτι τόσο σημαντικό όπως το να πάρω ένα Grammy, έκαναν μια απολογία ουσιαστικά στην Beyoncé που δεν πήρε αυτή το βραβείο. Του τύπου η Adele έκοψε το βραβείο στη μέση και έδωσε το μισό στην Beyoncé. Σε φάση Beyoncé δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Ήσουν εξαιρετική φέτος, μπράβο, συγχαρητήρια. Ο Harry Styles το ίδιο. Μιλίζω επίσης το ίδιο, με δακρύβρεχτο τρόπο κιόλας. Και η μοναδική η οποία δεν το έκανε αυτό, ενώ ήταν υποψήφια μας με την Beyoncé, σε κάτι άλλα βραβεία βέβαια, ήταν το MTV, δεν ήταν ακριβώς Grammys, ήταν η Taylor Swift. Αλλά στην περίπτωση της Taylor Swift εμφανίζεται ο Kanye West, ο οποίος λέει δεν το άξιζες, το άξιζε η Beyoncé. Πραγματικά πώς γίνεται να δίνετε το βραβείο στην Taylor Swift ενώ υπάρχει μια τόσο μεγάλη καλλιτέχνης όπως η Beyoncé κτλ, η οποία έχει κάνει τρομερή δουλειά και. Θα μου πεις, οκ ρε φίλε, άρα δεν σημαίνει ότι υποστηρίζει την Beyoncé. Ναι, αλλά με βάση τα τελευταία δεδομένα, μήπως τελικά προσπαθούσε να προστατέψει την Taylor Swift από το να πει καμιά βλακεία και να βρεθεί στα δίχτυα της Beyoncé? Μήπως προσπαθούσε, ξεφτιλίζοντας το κοινό, την Taylor Swift να την προστατέψει από το να έχει την τύχη της αλήγεια και της λεφτάει? Μήπως τελικά το τραγούδι Bonnie and Clyde, ο τίτλος βασικά Bonnie and Clyde, να παραπέμπει στις πρακτικές τις οποίες κάνει ο Jay-Z μαζί με την Beyoncé και τον Puff Daddy προκειμένου να βρίσκονται στην κορυφή? Δεν ξέρω. Γενικότερα ο κόσμος στον οποίο ζούμε είναι λίγο περίεργος, θα πω εγώ. Οπότε, κατά τη γνώμη μου, υπάρχει μια αλήθεια σε όλο αυτό. Υπάρχει μια αλήθεια γύρω από το αν, ας πούμε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι έκαναν τέτοιου είδους ιδεχθή εγκλήματα. Αυτό το οποίο είναι σίγουρο είναι ότι παιδιά όπως ο Justin Bieber, παρατημένα από τους γονείς τους, όπως η Rihanna, την οποία είχε απειλήσει ο Jay-Z όταν ήταν σε νεαρή ηλικία, γύρω στα 18 της, και πήγε να υπογράψει συμβόλαιο ότι από αυτό το κτίριο θα φύγεις από την πόρτα μόνο εάν υπογράψεις, διαφορετικά θα φύγεις από το παράθυρο. Και το παράθυρο βρισκόταν στον 21ο όροφο. Ο Asher, όταν ήταν σε μικρή ηλικία, ο πρώτος δίσκος που έβγαλε, στον πρώτο δίσκο που έβγαλε, κάποια lyrics του ήταν πάρα πολύ αμφιλεγόμενα, του τύπου σεξουαλικές πράξεις και εμπειρίες οι οποίες δεν παρέπεμπαν στην ηλικία του. Από ποιον τις έμαθε, ποιος του τις έδειξε αυτές τις εμπειρίες? Η φωτογραφία η περίφημη του Kevin Hart με τον Diddy, το πλάνο βασικά δεν ήταν φωτογραφία, βίντεο ήταν, πλάνο ήτανε, όπου πίσω ήταν κάποια σεξουαλικά βοηθήματα αφορά παρτίδα. Το ότι βρέθηκαν στη μεζονέτα, στο mansion του Diddy και πέρα από το Baby Oil βρήκανε ένα ολόκληρο κουτί, όχι κουτί, συντριβάνι με τέτοιου είδους βοηθήματα. Το γεγονός ότι η σύζυγος του Kevin Hart προσπαθεί να του πάρει διαζύγιο αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Το ότι φίλος του Will Smith τον είδε να ερωτοτροπεί με τον Puff Daddy. 1002 πράγματα. Ο κόσμος γενικότερα αυτός των καλλιτεχνών εντός εισαγωγικών είναι πάρα πολύ σκοτεινός και θα μου πείτε γιατί ασχολείσαι με αυτό? Γιατί είναι η καλύτερη μορφή κουτσομπολιού την οποία έχουμε δει τον τελευταίο καιρό και πραγματικά σε ένα κόσμο γεμάτο σεφερλίδες και με το λαϊκό δικαστήριο απέναντι στο Σεφερλί που στην τελική μόνος του το τρέχει, δηλαδή ο τύπος είναι σκηνοθέτης, ηθοποιός, τραγουδιστής, σεναριογράφος, ιδιοκτήτης θεάτρου. Τι να πεις, και σύζυγος της συμπροταγωνίστριας, ξέρω εγώ. Δηλαδή, το μόνο που του λείπει είναι μαλλιά κυριολεκτικά του Σεφερλί. Προτιμώ, ας πούμε, να δω αυτό το ξεκατίνιασμα. Πραγματικά έχω κάνει πάρα πολύ
focus σε όλο αυτό το πράγμα. Θα μου πεις, έχεις ερευνήσει? Όχι, οι περισσότερες πληροφορίες που έχω είναι λίγο μεσοβέζικες. Κάποια από αυτά είναι πληροφορίες που τις θυμάμαι εγώ ίδιος, επειδή ακούω hip hop από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Δηλαδή, τύπου 9 χρονών ακούγα Eminem. Οπότε είμαι λίγο source trust me, bro. Αλλά γενικότερα, τι συμπούρμπουλο γίνεται στο παγκόσμιο Hollywood. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Και τι ξετυλίσσεται μπροστά στα μάτια μας. Και τελικά μπορεί όλα αυτά τα οποία αποκαλύπτονται εν τέλει να είναι the tip of the iceberg. Δηλαδή η κορυφή του παγόβουνου. Και από κάτω να κρύβεται ένας ολόκληρος βράχος. Πριν κλείσω, θα ήθελα να αναφέρω και ένα περιστατικό σε ένα πάρτι το οποίο είχε γίνει. Που είχε βασικά οργανώσει ο Diddy. Είχε καλέσει J. Cole, Kendrick Lamar. Όλα τα που λένε του Jay-Z τέλος πάντων εκείνη την εποχή. Για την ιστορία, ο J. Cole είναι ο πρώτος rapper τον οποίο έχει υπογράψει ο Jay-Z και η Rock Nation, το label του Jay-Z. Τέλος πάντων, ο Kendrick Lamar σε ένα verse του στο τραγούδι Control είχε πει ότι I'm the king of New York and the West Side. Εγώ είμαι ο βασιλιάς δηλαδή της Νέας Υόρκης και της δικής πλευράς. Το οποίο δεν έβγαζε και πάρα πολύ νόημα, δεδομένου ότι ξέρω εγώ, ο Kendrick δεν ήταν από τη Νέα Υόρκη. Οπότε ο Νεοϊορκέζος Diddy παρεξηγήθηκε από αυτό και όλοι οι Νεοϊορκέζοι. Αλλά εντάξει, ο Kendrick μπορούσε να το αποδείξει, μπορούσε ας πούμε να το υποστηρίξει όλο αυτό και φάνηκε και από την πορεία του κιόλας. Και από τον beef με τον Drake, το οποίο το έχει κερδίσει κατά τη γνώμη μου γιατί τον ξεφτύλισε. Και πάει ο Diddy λοιπόν εκεί στο πάρτι και του λέει: εσύ είσαι που ο φημολογούμενος βασιλιάς της Νέας Υόρκης, τύπου μικρέ πρόσεχε, θα έχεις τη φορτώματα και πρόσεχε γιατί θα έχεις ιστορίες και μπορεί να σε σπάσουμε και κανένα πόδι στη τελική. Γιατί εγώ έχω ξαδέρφια πάνω στη Νέα Υόρκη και θα σου πω εγώ, η βασιλιά τη Νέα Υόρκη, ούτε μπετατζής Αλβανός δεν είσαι. Θα σου πω εγώ, σύφσε κόνε μοτροπή εν υπήμο μόριν. Τέλος πάντων. Εκεί πετάγεται λοιπόν ο J. Cole, φίλος του Kendrick Lamar τότε, πριν αρχίσει όλο αυτό το χάζο beef που είχαν μεταξύ τους τον τελευταίο καιρό. Και είναι σε φάση: τι θέλεις εσύ φίλε, τι μιλάς εσύ εδώ στην Kendrick τη Lamar? Τι θέλεις, θα φας ξύλο, θες να έχεις φορτώματα? Ο Diddy αρρώσος να είναι σε φάση: εγώ δεν θέλω φορτώματα. Εγώ θέλω ξεκαθαρίσει το φίλο σου ότι θα πληρώσει άμα ξαναμιλήσει έτσι. Και εγώ, Diddy Puff Daddy, Son Combs, δεν μιλάει έτσι. Δεν μιλάει έτσι για West Side και μετά 300 χρόνια στο industry. Έτσι, Τέλος πάντων, ξέρεις από πού είμαι εγώ, το απαντάει ο J. Cole, εγώ είμαι από Fayetteville. Το Fayetteville εντωμεταξύ είναι δεν είναι τόσο κακόφημο το Fayetteville, να σας πω την αλήθεια, έτσι. Συνοικία είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Βασικά, οι μισές Ηνωμένες Πολιτείες είναι κακόφημες τώρα που το σκέφτομαι. Τέλος πάντων. Ξέρεις από πού είμαι εγώ, να του κάνει ο J. Cole, θα σου την μπουφάν και τα λοιπά. Γίνεται και ένα altercation, ένας διαπληκτισμός. Να μιλάμε και σωστά ελληνικά, μας φάγε κανένας μπαμπινιώτης. Και είναι τώρα ο Jay-Z, ο οποίος τραγουδούσε εκείνη την ώρα πάνω στη σκηνή, αρχίζει να πηγαίνει αργά το τραγούδι, λίγο σε φάση τι γίνεται εδώ πέρα, δηλαδή. Τι κάνετε, μπλαγκόντε. Έρχεται η security μέσα τέλος πάντων, βουτάνε τον J. Cole, τον βουτάνε, εντάξει, πήγα τους πλακώσει το ξύλο και αυτούς τέλος πάντων. Τον βγάζουν έξω από το club, στο οποίο γινόταν το πάρτι. Μετά είναι σε φάση ο Jay-Z, τι έγινε ρε, τίποτα μωρέ, ο J. Cole, έκανε κάτι βλακίες, τώρα πήγε να υπερασπίσει τον Kendrick. Ρε πας καλά ρε, ο J. Cole είναι δικός μας. Τι εννοείς, του λέει? Τον έχω υπογράψει, είναι ο πρώτος rapper που υπέγραψα στο label μου. Αλήθεια λες, του λέει ο Diddy? Βλάκα, είσαι χαζός. Πήγες και έδιωξες τον δικό μας. Και να σε φάσει ο Diddy, μπρε, όντως είναι δικός μας αυτός? Ναι, είναι ο πρώτος rapper που υπέγραψα. Οκ. Οπότε τον φέρανε πάλι μέσα του J. Cole. Ο Diddy ήταν σε φάση όλα καλά, όλα ωραία, μην ανησυχείτε, θα πάρετε όλοι από ένα μπουκαλάκι baby oil. Τα έλεγε ο Light με το baby oil. Τέσπα. Λοιπόν, γίνεται όλο αυτό το σούσουρο και το συμπούρμπουλο. Λέει ο Diddy, εντάξει, όλα καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Απειλούν όποιους μιλούσαν εκείνη την ώρα αγγλικά, ξέρω εγώ, και βρισκόντουσαν στο πάρτι, ότι μην πείτε τώρα τίποτα, ξέρω εγώ. Μην βγει προς τα έξω, ότι τσακώθηκαν μεταξύ μας. Και τέλος πάντων έχει βγει τώρα αυτή η ιστορία τον τελευταίο καιρό, τώρα που ο Diddy, εν πάση περιπτώσει, μάλλον αισίως θα μπει στη φυλακή. Αυτό λοιπόν είναι ένα μέρος του lore γύρω από το Jay-Z, Beyoncé, Παύλα Diddy, Παύλα Michael Jackson, Παύλα δεν ξέρω κι εγώ ποιος. Πραγματικά δεν ξέρω.
Το θετικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι δεν είδαμε τον Κώστα Μήτροκλου και τον Πέτρο Μάνταλο στη λίστα των Didi Freak Parties, δηλαδή δεν ήταν στη λίστα με τα όργια που έκανε ο Didi. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί αν έβλεπα, ας πούμε, τον Κώστα Μήτροκλου θα στεναχωριόμουν πάρα πολύ. Έχει παίξει και στην PSV, την οποία υποστηρίζω από Ολλανδία. Μην με ρωτήσετε γιατί υποστηρίζω PSV, απλά έπαιζα προ και μου άρεσε. Οπότε, ναι, αυτό είναι το θετικό, το μόνο θετικό από όλη την ιστορία. Αυτά λοιπόν από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Το συγκεκριμένο βίντεο λειτουργεί ως πιλότος, είναι τύπου vidcast. Αν δω ότι πάει καλά και ότι πετυχαίνει και ότι σας αρέσει όλο αυτό το vibe κτλ, ενδεχομένως να το κάνω μια σειρούλα και να φέρουμε και καλεσμένους, ίσως τώρα καλεσμένους. Τους φίλους μου θα φέρουμε βασικά, πάρουμε και κανένα δεύτερο μικρόφωνο, να πούμε καμιά βλακία, ξέρετε, να περάσει η φάση λίγο. Μέχρι την επόμενη φορά ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Αυτά από μένα, να περνάτε τέλεια, να περνάτε όμορφα και μακριά από τον Didi. Βασικά μακριά από όλους τους Dididες αυτού του κόσμου. Και να προστατεύετε και τα παιδιά σας. Τσάου.